Πρόγνωση για αύριο 3η 5 Οκτώου 2025 στη Δυτική και Κεντρική Μακεδονία, τη Θεσσαλία και Βαθμιαία στην Ήπειρο, τη Στερεά και κυρίως στην Ανατολική Πελοπόννησο νεφώσεις με τοπικές βροχές ή όμβρους και σποραδικές καταιγίδες. Τα φαινόμενα στην Κεντρική Μακεδονία μέχρι τις απογευματινές ώρες πιθανώς κατά τοπούς και κατά διαστήματα να είναι ισχυρά. Στην υπόλοιπη χώρα γενικά έθριος καιρός, όμως από αργά το απόγευμα θα αναπτυχθούν νεφώσεις στα νησιά του Ιωνίου, όπου τη νύχτα πιθανώς να σημειωθούν τοπικές βροχές ή μεμονωμένες καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις 4 με 5 και στο Αιγαίο τοπικά έως 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή πτώση στις περισσότερες περιοχές και θα φτάσει τους 32 με 34 βαθμούς Κελσίου. Πρόγνωση για την Τετάρτη 6 Οκτώου 2025. Στη Δυτική Μακεδονία, τη Θεσσαλία, κυρίως στα δυτικά, την Ήπειρο, το Νότιο Ιόνιο, τη Δυτική Στερεά, τη Βορειοδυτική Πελοπόννησο και Βαθμιαία και στις υπόλοιπες περιοχές της Πελοποννήσου άστατος καιρός με τοπικούς όμβρους και σποραδικές καταιγίδες. Σταδιακή βελτίωση αναμένεται από το απόγευμα. Στην υπόλοιπη χώρα γενικά έθριος καιρός. Τις μεσημβρινές, απογευματινές ώρες κυρίως στα ηπειρωτικά, την Εύβοια αλλά και την Κρήτη θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα σημειωθούν τοπικοί όμβροι και μεμονωμένες καταιγίδες, κυρίως στα ορεινά. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις 4 με 5 και στα πελάγη τοπικά 6, Βαθμιαία στο Αιγαίο 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή άνοδο και θα φτάσει στο Ιόνιο και τα δυτικά τους 32 με 33 και τοπικά στα ηπειρωτικά τους 34 βαθμούς Κελσίου, στα υπόλοιπα ηπειρωτικά τους 34 με 35 και τοπικά στα βόρεια τους 36 και στην υπόλοιπη νησιωτική χώρα τους 30 με 33 βαθμούς Κελσίου. Πρόγνωση για την Τετάρτη 6 Οκτώου 2025. Στη Δυτική Μακεδονία, πρόγνωση για την 5η 7 Οκτώου 2025. Γενικά έθριος καιρός με πρόσκαιρες νεφώσεις τις πρωινές ώρες στα βορειοανατολικά τμήματα της χώρας. Τις μεσημβρινές, απογευματινές ώρες στα βόρεια και κεντρικά ηπειρωτικά, αλλά και την Κρήτη θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα σημειωθούν τοπικοί όμβροι, κυρίως στα ορεινά. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, στα δυτικά 4 με 6, στα ανατολικά 5 με 6 και Βαθμιαία στο Αιγαίο 7 έως 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή περαιτέρω άνοδο στα δυτικά.